Γυναίκες και στεφανία νόσος. Μύθοι και πραγματικότητα. Είναι ευρέως δυστυχώς διαδεδομένη η άποψη ότι η στεφανία νόσος αποτελεί θλιβερό προνόμιο του ανδρικού φύλου και ότι οι γυναίκες έχουν σχετική προστασία έναντι αυτής. Δυστυχώς, η πραγματικότητα απέχει πολύ από αυτή την κοινή πεποίθηση. Πολλές μεγάλες μελέτες έδειξαν ότι η νόσος αυτή αποτελεί πρώτη αιτία θανάτου των γυναικών σε παγκόσμια κλίμακα. Φαίνεται ότι το σύνολο των θανάτων που αποδίδονται σε αυτή ξεπερνά εκείνο το νούμερο που αποδίδεται στο σύνολο όλων των μορφών καρκίνου. Αξίζει δε να τονιστεί ότι παρά το γεγονός αυτό, η πλειοψηφία των περισσότερων γυναικών δεν γνωρίζουν τη σοβαρότητα αυτής της καταστάσεως. Φαίνεται ότι το κλειδί της υπόθεσης είναι η σωστή και έγκαιρη ενημέρωση των γυναικών. Οι γυναίκες κινδυνεύουν από τους ίδιους παράγοντες κινδύνου όπως και οι άνδρες. Κάπνισμα, υπέρταση, διαβήτης, παχυσαρκία, λιπίδια, οικογενειακό ιστορικό. Απλά εκδηλώνουν συνήθως την νόσο σε λίγο μεγαλύτερη ηλικία από τους άνδρες. Επίσης, αναφορικά με τη συμπτωματολογία του οξέως εμφανιαίου επεισοδίου, πολλές φορές οι γυναίκες εμφανίζουν άτυπες μορφές εκδήλωσης, όπως είναι η δύσπνοια, η γενικευμένη αδυναμία, η εύκολη κόπωση. Ταυτόχρονα πρέπει να τονιστεί ότι από ό,τι φαίνεται από τις διάφορες μελέτες, οι γυναίκες βιώνουν το έμφραγμα με μεγαλύτερη και βαρύτερη εικόνα και σχετίζεται το έμφραγμα στις γυναίκες με χειρότερη απότερη πρόγνωση σε σχέση με τους άντρες. Η σύσταση λοιπόν προς τις γυναίκες είναι να λάβουν τα κατάλληλα υγειονοδυτικά μέτρα, όπως η άσκηση, η σωστή διατροφή, η διατήρηση του σωματικού βάρους στα φυσιολογικά όρια, καθώς και να διακόψουν το κάπνισμα. Εκείνες οι γυναίκες που έχουν περισσότερους παράγοντες κινδύνου πρέπει να απευθύνονται στο γιατρό τους έγκαιρα, προκειμένου να γίνεται γρήγορα η εκτίμηση του καρδιαγγειακού κινδύνου και να χαραχθεί η κατάλληλη στρατηγική αντιμετώπισης. Θα πρέπει να είναι ιδιαίτερα ευαίσθητες οι γυναίκες στην εμφάνιση συμπτωμάτων, έτσι ώστε να αναζητήσουν έγκαιρα την ιατρική βοήθεια σε περίπτωση εμφάνισης κάποιου οξέως επεισοδίου. Από την άλλη μεριά, οι γιατροί θα πρέπει να είναι πιο ευαισθητοποιημένοι στην πιθανότητα ύπαρξης καρδιαγγειακού νόσου στις γυναίκες και να εφαρμόζουν τα κατάλληλα διαγνωστικά μέτρα για την αποκάλυψη της νόσου. Επίσης, θα πρέπει να υπάρχει αυξημένος βαθμός επαγρύπνησης για τη σωστή διάγνωση και αντιμετώπιση της νόσου με τις άτυπες μορφές της. Φαίνεται ότι τα τελευταία χρόνια, τόσο στην Ευρώπη όσο και στην αντίπερα όχθη του Ατλαντικού, έχει βελτιωθεί σημαντικά η επίγνωση του κινδύνου για την καρδιαγγειακή νόσο στις γυναίκες και στους λειτουργούς υγείας. Ελπίζουμε λοιπόν σε μια καλύτερη, πιο αποτελεσματική πρόληψη και αντιμετώπιση της καρδιαγγειακής νόσου στις γυναίκες, γεγονός που θα έχει σημαντικές κοινωνικο-οικονομικές προεκτάσεις.